Ο ωκεανός είναι μια ιδέα ζωμορφή τιτάνα, γι' αυτό θα ασχοληθούμε μεμονωμένα μαζί του. Καταρχήν δεν παίρνει μέρος στην τιτανομαχία εναντίον των Ολύμπιων θεών και γι' αυτό δεν τιμωρείται από το Δία μετά την ήττα τους. Δεύτερο και πολύ βασικό, θεωρείται το Α και το Μέγα όλης της ζωής επάνω στη γη, τη χλωρίδα, την πανίδα, εντός και εκτός νερού, αλλά και την εξέλιξη του κάθε είδους. Συγκεκριμένα, ο Αναξίμανδρος, όπως και οι σημερινοί επιστήμονες, πιστεύει πως η πρώτη μορφή ζωής έχει δημιουργηθεί στο νερό και πως οι πρώτες μορφές ζωής είχαν και έλιφους. Μετέπειτα από την ανάγκη ώστε να προσαρμοστεί στις νέες συνθήκες ζωής, δημιουργήθηκαν και οι υπόλοιπες μορφές ζωής, όπως αμφίβια, ζωοστεριάς και μετά τα πτηνά. Σε αυτό συμφωνεί και η αρχαία ελληνική τέχνη με διάφορες αποκονήσεις αλλά και αναφορές. Όλα αυτά μας δείχνουν πως η αλυσίδα της ζωής πρέπει να ξεκινήσει από το νερό και καθώς καινούριες συνθήκες το επιβάλλανε, αυτή μεταβαλλόταν μέχρι που έφτασε στην τελειοποίηση όλων των ειδών της, ακόμα και τον άνθρωπο. Τρίτο και πολύ σημαντικό, ο ωκεανός θεωρείται άπειρος, αφού όλα τα νερά ξεκινούν από αυτόν και καταλήγουν σε αυτόν. Από τον ωκεανό και την Τιθύν, τιτανίδα επίσης του υγρού στοιχείου, γεννήθηκαν όλοι οι ποταμοί πάνω στη γη, τα αρσενικά παιδιά τους δηλαδή, αλλά και οι ιερές ωκεανίδες όπως αποκαλούν, οι οποίες είναι οι κόρες τους και είναι οι πηγές, τα ριάκια, οι λίμνες και έχουν ιερό έργο αποστολή από τον Δία να αναθρέψουν τους νέους με τη βοήθεια των ποταμών και του Απόλλωνα. Δηλαδή το πόσιμο νερό που πίνουμε και μας θρέβει, γιατί χωρίς αυτό δεν θα μπορούσαμε ούτε καν να επιβιώσουμε. Ο ωκεανός, εκτός του ότι είναι ο μεγαλύτερος σε μέγεθος όλων των τιτάνων, αφού καλύπτει όλη τη γη με το υγρό του στοιχείο, έχει παραχωρήσει το 1/10 από την απαραντοσύνη του σε μια από τις κόρες του, τη Στίγα, η οποία κυλά από ένα βράχο μέσα στον Άδη, κάτω από τη γη. Ο Δίας έχει τιμήσει με το μέγιστο τη Στίγα, την κόρη του ωκεανού, δίνοντας όρκο στο νερό της αφού ήταν σύμμαχός του κατά την ανομαχία εναντίον των τιτάνων. Τέταρτο και πολύ καθοριστικό, οι συγγραφείς άλλοτε τον επικαλούνται με το όνομά του ωκεανό, δηλώνοντας με αυτόν τον τρόπο την προσωποποίησή του, και έτσι μπορούμε να το βρούμε που βρίσκεται γεωφυσικά τουλάχιστον, και άλλοτε στον ωκεανό που ξέρουμε εμείς σήμερα, δηλαδή την τεράστια θάλασσα μεγαλύτερη της Μεσογείου, όπως του Ατλαντικού ή του Ειρηνικού ωκεανού. Αυτόν τον ωκεανό κυβερνάει και είναι βασιλιάς του Ποσειδώνας, ο βασιλιάς της θάλασσας και όλου του υγρού στοιχείου. Από αυτόν τον Τιτάνα έχει πάρει και την ιδιότητα του Ποσειδώνας να θεωρείται ο πρώτος δαμαστής και εξημερωτής αλόγων για τον λόγο τον οποίο φαίνεται και στην εικόνα. Εδώ τώρα ο Αναξίμανδρος μας ενημερώνει και κάτι άλλο. Το σύμπαν αλλά και η γη έχει ένα θεϊκό νόμο που κρατάει πάντα τις ισορροπίες εκεί που πρέπει, ώστε να διατηρήσει τη ζωή και τον ίδιο τον κόσμο σε σωστή λειτουργία. Όσον αφορά το νερό, λοιπόν, η γη κατά τους δύο πόλους είναι κάτι σαν μπαταρία. Και η ενέργεια, όπως φαίνεται, συσσωρεύεται κυρίως στον νότιο πόλο. Όταν εξαντληθεί αυτή η ενέργεια και δεν μπορεί η γη να την ανανεώσει, τότε μιλάμε πιθανόν για το τέλος του κόσμου. Ήδη οι πάγοι αρχίζουν και λιώνουν με πολύ πιο γρήγορο ρυθμό από ό,τι παλιότερα, αλλά αυτό δεν έχει να κάνει με τον αριθμό των κατοίκων στη γη ούτε με την κατανάλωση του νερού από εμάς και τα ζώα, γιατί όλα αυτά είναι ανακυκλώσιμα. Η γη και το σύμπαν ολόκληρο είναι έτσι σχεδιασμένο ώστε να μπορεί να ισορροπήσει τις ανάγκες της ζωής, όσοι και αν είναι αυτή. Αλλά όταν εμείς οι ίδιοι πηγαίνουμε ενάντια στη φύση, με τον τρόπο με τον οποίο αναπτύξαμε και εκτάσσουμε τον πολιτισμό μας σήμερα, καταστρέφοντας τη φυσική αλυσίδα, τότε σίγουρα θα έχει αντίκτυπο σε όλους μας κάποια στιγμή και το οποίο αρχίζει και φαίνεται. Ήδη κάποιοι θέταν πρόβλημα νερού εδώ και κάποιες δεκαετίες και φυσικά προσπαθούν να πετάξουν τον μπαλάκι στον υπερπληθυσμό της γης και δίθεν τις άσκοπες κατανάλωσης που γίνεται από εμάς και τα ζώα, αλλά κρύβουν την αλήθεια ως συνήθως, την οποία αν ο άνθρωπος σεβόταν το περιβάλλον και τη φυσική αλυσίδα της ζωής και ζούσε εναρμονισμένα με τη φύση, όπως οι αρχαίοι Έλληνες, η γη θα μπορούσε να του παρέχει ό,τι χρειαζόταν, ακόμα και αν η γη είχε γεμίσει 100 φορές τον πληθυσμό που έχουμε ακόμα και σήμερα. Αλλά όταν εμείς πηγαίνουμε ενάντια στη φύση μας, με την κακή χρήση της τεχνολογίας, της βιομηχανίας και όχι μόνο, με αποτέλεσμα να καταστρέφουμε το περιβάλλον, τη χλωρίδα και την πανίδα ανεπανόρθωτα, τότε το αποτέλεσμα θα είναι το αναμενόμενο. Αυτό που γίνεται τώρα με το πετρέλαιο και κάποιοι ήδη αρχίζουν και ψάχνουν καινούριες και εναλλακτικές πηγές ενέργειας, γιατί έχουν ξεζουμίσει στην κυριολεξία τη γη για να βγάζουν χρήματα, θα γίνει αργότερα και με τον νερό από ό,τι φαίνεται. Γιατί δεν τους νοιάζει να ζουν σε αρμονία με τον κόσμο, αλλά τους νοιάζει να βγάζουν χρήματα χωρίς να κοιτάνε συνέπειες που αφορούν όλους μας. Γιατί όταν για κάποιους η γη είναι μόνο μια ανεξάντλητη πηγή χρημάτων και γεωφυσικού πλούτου, για κάποιους άλλους είναι και το σπίτι τους το οποίο σέβονται. Το ότι η γη δεν προλαβαίνει να αναπληρώσει με πάγους τους πόλους της. Το ότι το νερό πλέον δεν ολοκληρώνει τη φυσική του πορεία όταν εξαντλείται να συμπυκνωθεί στα σύννεφα και να επιστρέψει και πάλι πίσω. Τα χημικά και άλλα πολλά που το καταστρέφουν. Κάποιοι φρικάζουν τους αιθέρους μεταλλάσσοντας το κλίμα σε διάφορες περιοχές. Η χρήση μεταλλαγμένων στη γεωργία, η οποία καταστρέφει χωράφια, οργανισμούς, αλυσίδα ζωής και το υγρό στοιχείο. Η στέρεψη άλλων υλικών της γης όπως το πετρέλαιο και άλλα πολλά δεν φτάνουν να παριθμίσουν το γεγονός ότι καταναλώνει την ενέργεια που χρειάζεται η γη και ο ωκεανός ώστε να παραμείνει σε σωστή λειτουργία. Εμείς, ο υπόλοιπος κόσμος, ως συνήθως είμαστε τα κορόιδα αυτών που φτιάξαν αυτό το σάπιο μοντέλο πολιτισμού για να γεμίσουν απλά την ψύχωσή τους που έχουν με το χρήμα και την εξουσία, οι οποίοι δεν την αξίζουν κιόλας. Γιατί αν την αξίζανε, ο κόσμος θα ήταν καλύτερος. Αλλά αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα και δεν αφορά το Τιτάνο ωκεανό. Ελπίζω να απολαύσατε ακόμα ένα βίντεο που αποδεικνύει τη μήτρα των πολιτισμών, αλλά και να μάθετε κάτι που δεν θα το μαθαίνετε από πουθενά αλλού. Καλή σας συνέχεια και μην ξεχνάτε, υποστήριξτε το βίντεο, την έρευνα, το κανάλι αυτό, αφήστε το σχόλιο σας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.